Πάρε! Κατεβείτε προς Αθήνα, πηγαίνει στο Παπάγο που έχει πέρα από με το Ρουφάκι. Άλλαξε! Και περάστε το φανάρι και θα το βαλάτε προς τα μέσα. Την άμυνά σας, ρε! Μόλις περάσετε ένα γήπεδο 10-11. Θα στηθεί ευθύ μέσα Νικολό! Ναι! Έχω το χώρο! Γιώργο, το... Βάρα το! Μπράβο, καλό! Ένας πίσω, Τζι! Επιστρέφει, Νικολό. Μπράβο ρε Τόλι! Μπράβο ρε Μητσό. Όχι, με πόδι μπορεί εκεί. Μπράβο σου ρε! Μέσα! Αποστόλ δεν σε περνάει! Πιο κοντά, θυμίτε πιο κλειστά. Θυμίτε, εκεί πέρα κλείνει, ρε. Μπράβο ρε παιδί. Βάρεσε το ρε. Για να ρε, Τρία Γιάννη. Το άλλο το πόδι είναι το καλό, το άλλο το πόδι είναι το καλό. Το αριστερό είναι το καλό. Το τρία Γιάννη μη φεύγει. Μπράβο τερμά. Μαλάκα αφού είναι όλος εδώ πέρα. Τι είναι μύρο, ήρεμα. Έλα πω. Ένα. Δύο. Μπράβο ρε Ζώη. Έλα! Γιάννη, πήγε πέσα πάνω. Τρεις! Μπράβο. Σιγά, τρε! Έλα στον Αγκώνα. Κόστο! Πάρε! Πάλι Γιώργο ρε. Πάλι Γιώργο. Είμαστε επισυρωμένοι. Πίσω, πίσω. Μπράβο από, προσεκτικά. Μπράβο ρε Στέργιο. Ωραίο. Γιάννη, εκεί. Μπράβο ρε Στέργιο, μπράβο. Πίσω. Αυτό είναι, μπράβο. Μπράβο από. Ρε, θα αυτοκτονήσουμε πάλι. Τι να κάνουμε ρε μαλάκα. Γιατί την προηγούμενη φορά έχασε τη μαλακία και δεν τον κράσαμε. Συμβαίνουν ρε μαλάκα αυτά, συμβαίνουν. Τι έχασε ο Μητσής και κεφάλια να το τέρμα έχασε. Κώστα Ζώη! Πολύ καλό είναι. Γιάννη μη σου φύγει. Από μπροστά. Πάμε πίσω. Μπράβο ρε! Άντε γαμίσου δηλαδή. Μπράβο ρε τσουρέκα. Από. Ναι. Γιάννη πέσε ρε. Καλά. Απέναντι κουλέ. Εύα Κυριάκο. Έλα κουλέ. Κάνε φάουλ. Πάμε. Όχι ρε. Μπράβο ρε Τσίλι. Δείχνω ρε μαλάκα, εκεί. Κόλλα. Μπράβο. Εκεί. Κι άλλο λίγο. Πάσα θα δώσει ρε. Τι πάσα. Μπράβο. Μίτσο. Όχι, δεν είναι. Ανέβα! Χάλασε. Πάμε πλέον έξω. Μίτσο πέσε πάνω του. Ένας πίσω! Ζώη! Άλλο, Πες ρε μαλάκα.
σκατεχάκι, ήταν σκατεχάκι, ήταν γνωστό. Ναι, ρε μαλάκα ο Ζόρι! Τι έβαλε. Μπάλα παίρνει, πάμε. Πάμε! Άπο. Μπράβο ρε Πέτρο. Όλοι μείνε! Κεφαλιά ο Τσίνι. Να πάμε γρήγορα. Μην κοιτάς την μπάλα ρε μαλάκα. Εσύ και στο κεφάλι. Ανέβα! Ωραίος. Όχι. Δεν το τρως! Δεν το τρως! Αποστόλη! Δεν σε περνάει. Μπράβο Τσίνι! Μην το γυρνάς στον πόδο σου. Μπράβο. Πέφτεις! Τσίνι πέσε! Μπράβο. Στέργε! Όχι ρε! Πάμε! Μπράβο Γιάννη, μπράβο! Πάρε! Yes, ρε Στέργε! Μπράβο, πολύ καλό. Έλα, πολύ καλό. Γιάννη το 11! Το 10 Γιάννη. Το 11. Παίξε ρε. Παίξε. Ανεβαίνει Ζώης! Δεξιά σου! Μπράβο Γιάννη. Πέτρο. Πες πέτα! Από! Ωραίος! Μπράβο ρε Στέργε! Ακούμπησε βρε! Τι έγινε τώρα βρε? Ηρέμησε! Αγάμι σου επιτές! Εκεί του! Μην γυρίσει το αριστερό του! Μπράβο! Τα χέρια σου προσέχετε παιδιά. Ήρεμα! Σέργιο! Πίσω! Μίλα του εκεί! Δεν το τρως Στέργε! Μπράβο. This will be your downfall. Πάει άλλο ένα ρε τέρμα. Πάει. Εντάξει, δεν έχουμε κερδίσει, αλλά έχουμε χάσει κιόλας. Από την ίδια ομάδα. Δεύτερο, Πέτρο! Μόνο έτσι ρε! Τώρα μαλάκα παίζουμε με Παρτιζάν. Τον είδα στο Κοτορούσι! Μπράβο, Νίκο. Μίτσο, κάνε! Πέσε Μίτσο! Ρε πούστη μου. Καλύτερος μα. Πάλι! Όλε τα καπιτάνο! Τελείωσε. Ξέρεις με Νικολομπαράς. Έλα, κουλέ! Μαλάκα είναι απίστευτο. Έλα ρε γάμο το. Κάσε μαλάκα! Δεν ξέρω, μου είσαι φασιάδο.